καλωσορίσω τον κύριο Καραμαλή και τη Δέσπα Κοπλού, επίσης τον Περιφερειάρχη, τους κύριους βουλευτές, τους Περιφερειάρχες. Στο πλαίσιο του 9ου Πανελλαδικού Φεστιβάλ Βιομηχανικής Πληροφορικής, το απόγευμα του περασμένου Σαββάτου διεξήχθη η μερίδα με θέμα «Σύγχρονες τεχνολογίες στην κοινωνία της πληροφορίας, χθες, σήμερα και αύριο», με ομιλητές τον Κωνσταντίνο Καραμαλή και την Άννα Μισέλα Σημακοπούλου. Το φεστιβάλ αυτό ξεκίνησε πριν 9 χρόνια με μια αίτηση που είχε κάνει, έτσι πολύ δηλαδή, βρίσκοντας μια ιδέα ότι θα πρέπει να κάνουμε ένα φεστιβάλ ώστε τα παιδιά να έρχονται και να λένε τις υπερβρέσεις τους, τις ιδέες τους. Πιστέψαμε ότι θα είναι κάτι παροδικό. Δεν ήταν όμως, γιατί ο Δημήτρης το πίστευε και το πιστεύει. Ο Δημήτρης το αγαπάει, το ζει. Έχει πάρει σύνταξη και συνεχίζει να κάνει και άλλα 20 φεστιβάλ. Και μακάρι τον έχει ο Θεός καλά, να κάνει πάρα πολλά. Εδώ και 9 χρόνια, χάρη στις προσπάθειες και του καθηγητή του κ. Πογαρίτη, αλλά και όλων όσων συμμετέχουν στη διοργάνωση, το Φεστιβάλ Βιομηχανικής Πληροφορικής, πλέον μπορώ να πω ότι γίνεται θεσμός και βοηθά πραγματικά και με τους στόχους που έχει θέσει, εννοώ τους νέους ανθρώπους, μαθητές, φοιτητές, αλλά και όλους εμάς που εκπροσωπούμε τους φορείς, τους παραγωγικούς, τους πολιτικούς, να μπορέσουμε συζητώντας, δίνει αυτή την ευκαιρία διαλόγου, να δούμε τι προβλήματα υπάρχουν και πώς αυτά θα μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε. Πάντως, η εξέλιξη των νέων τεχνολογιών είναι το ζητούμενο, είναι ραγδαία και προφανώς αυτό που όλα αυτά τα νέα τεχνολογικά μέσα πλέον εφαρμόζονται παντός στη ζωή μας. Λαβαίνουμε ότι η Καβάλα συγκεντρώνει πολλά συγκριτικά πλεονεκτήματα για να μπει με πολύ μεγάλο η δυναμική πλέον στην εποχή της ανάπτυξης, διότι συνδυάζεται μια πόλη που έχει ένα πολύ καλό τουριστικό προϊόν, συνδυάζεται μια πόλη που έχει ένα λιμάνι το οποίο σας δίνει απίστευτες δυνατότητες για συνδυασμένες μεταφορές και συνδυάζεται και έναν αγροδιατροφικό τομέα ο οποίος έχει εξαγωγές. Αυτά είναι άλλωστε και τα τρία συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει η χώρα μας. Όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης εκμεταλλεύονται αυτά τα συγκριτικά πλεονεκτήματα και θέλω να πιστεύω ότι με το κατάλληλο σχεδιασμό η Καβάλα μπορεί να αποτελέσει πρότυπο νομού για την ανάπτυξη αυτής της χώρας. Η συμπόρευση του ΤΕΙ Καβάλας με το ΤΕΙ Σερών και το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης στο νέο ίδρυμα βλέπετε να δημιουργεί μια άλλη δυναμική για όλες αυτές τις περιοχές? Κοιτάξτε να δείτε, η Νέα Δημοκρατία είναι μια παράταξη που δεν πιστεύει στη δομική αντιπολίτευση. Δεν κάνουμε αυτό που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, να λέμε όχι σε όλα. Παρ' όλα αυτά θα μου επιτρέψετε να περιμένουμε για να δούμε το νομοσχέδιο, διότι πολλές φορές τα σχέδια είναι πολύ καλά, αλλά πολλές φορές κολλάμε στις λεπτομέρειες και στην πράξη. Θεωρώ ότι σε γενικές γραμμές το να ενώνουμε δυνάμεις και να μην έχουμε πολλά πανεπιστημιακά ιδρύματα, τα οποία τελικά τι κάνουνε, παράγουν ανέργους, πολλοί φοιτητές οι οποίοι τελειώνουν από τα ΤΕΙ και τα ΕΕ, επειδή τα πανεπιστήμια μας η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις των μοντέρνων καιρών. Γι' αυτό πιστεύω ότι αυτό το σχέδιο είναι ένα σχέδιο το οποίο θεωρητικά κινείται στη σωστή κατεύθυνση. Είναι ιδιαίτερα σημαντική αυτή η πρωτοβουλία που το φεστιβάλ, η πρωτοβουλία για τη διοργάνωση του Φεστιβάλ Βιομηχανικής, διότι εξυπηρετεί θεωρώ τρεις σημαντικούς στόχους. Πρώτον, παρέχει γνώση, ιδιαίτερα στους νέους, στους μαθητές μας, και τους δίνει τη δυνατότητα να εξοικειωθούν με τις νέες τεχνολογίες. Δίνει τη δυνατότητα στους φοιτητές, είμαστε σε αμφιθέατρο φοιτητικό, να παρουσιάσουν, το ανέφερε και ο κ. Πρίτανης πριν, εργασίες τους και ιδέες, πολύ σημαντικό αυτό για τις ιδέες στον επιχειρηματικό κόσμο. Κακό να πηγαίνουν τα παιδιά για σπουδές στο εξωτερικό. Εγώ αυτό θα το χαρακτήριζα ως brain drain ή training. Κακό είναι να βγαίνουν στο εξωτερικό και μετά, μη έχοντας ευκαιρίες να γυρίσουν στην Ελλάδα, έτσι ώστε να απασχοληθούν ανάλογα με αυτά που έχουν μάθει και αυτά που έχουν διδαχθεί στις σπουδές τους, στην ημεδαπή και στην αλλοδαπή, να επιλέγουν να μείνουν και να χτίσουν τη ζωή τους στο εξωτερικό. Αυτό είναι το brain drain, αυτή είναι η αποστράγγιση της χώρας από το υψηλής ποιότητας και βέβαια εκπαιδευτικής συγκρότησης, ανθρώπινο δυναμικό, και αυτό είναι το πρόβλημα βέβαια που πρέπει να λύσουμε.
αν είναι η χώρα αυτή να έχει μέλλον.